Είμαι πολύ χαρούμενος και υπερήφανος που βρίσκομαι στο βήμα, γιατί μιλάμε για την Αιγιάλεια, την έδρα της Αχαϊκής Συμπολιτείας, που αν γυρίσουμε πάρα πολλά χρόνια πίσω, θα διαπιστώσουμε ότι ήταν οι Βρυξέλλες της εποχής. Εκεί ουσιαστικά διαβουλεύονταν όλες οι πόλεις κράτη για να μπορέσουν να δώσουν λύσεις σε προβλήματα, μικρά και μεγάλα, και συντονισμένα να αμυνθούν και στο κίνδυνο που ερχόταν από έξω προς τα μέσα. Άρα λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε να πάρουμε τους αγώνες λόγου στο Αίγυο, άλλωστε ο Δήμος Αιγιαλίας από εκεί ξεκίνησαν. Θέλουμε να μπορέσουμε να μεταλαμβαδεύσουμε αυτή την προσπάθεια που γίνεται και όσο πιο πολλά παιδιά και έφηβοι θέλουν να ασχοληθούν και να μπουν σε βάθος στο κομμάτι που ονομάζεται δημοκρατία, για μας είναι τύχη, θα έλεγα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εκπαιδευτική κοινότητα που είναι αρρωγός στην προσπάθεια αυτή που γίνεται. Και αφού είπα πολλούς χαιρετισμούς, τώρα να πούμε δύο πράγματα για τη δημοκρατία. Πολλές φορές τα όρια της δημοκρατίας με την αναρχία βρίσκονται πάρα πολύ κοντά. Και πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Όταν μιλάμε για δημοκρατία, μιλάμε για ένα πλαίσιο κανόνων, που σε αυτό το πλαίσιο κανόνων είμαστε όλοι ίσοι μεταξύ μας, λειτουργούμε αθροιστικά, με ποιο στόχο? Για να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε μια κοινωνία δίκαιη, η οποία να βάζει όλους τους πολίτες στο ίδιο επίπεδο. Βέβαια, ο καθένας από εμάς είναι διαφορετικός στο κομμάτι που ασχολείται και ουσιαστικά ενεργεί στον τόπο, αλλά υπάρχει ισότητα απέναντι στους θεσμούς. Για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο που είναι η δημοκρατία, για να μην γελιόμαστε, πρέπει να εκπαιδευτούμε για τη δημοκρατία. Ένα μεγάλο έλλειμμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στην Ελλάδα, γιατί πλέον είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες και θα το έλεγα και πιο γενικά, είμαστε πολίτες του κόσμου. Άρα το μεγάλο έλλειμμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι ότι έχουμε κάτι δεδομένο, το οποίο δεν γνωρίζουμε σε βάθος τι είναι. Δηλαδή τη δημοκρατία την έχουμε, είναι κάτι που το βρήκαμε όταν γεννηθήκαμε και το τηρούμε με κλειστά μάτια, θα έλεγα, χωρίς να προσπαθούμε ούτε να το βελτιώσουμε πολλές φορές, αλλά ούτε και να καταλάβουμε σε βάθος τη δυναμική που μας δίνει η δημοκρατία σαν λειτουργία και σαν θεσμή. Άρα λοιπόν, μια μεγάλη ευθύνη που την έχουμε εμείς μεγαλύτερη, που δεν τα κάναμε τα προηγούμενα χρόνια και τόσο καλά τα πράγματα, είναι να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε τις νέες γενιές σε ένα επίπεδο και ένα μοντέλο διοίκησης που να βασίζεται πάνω σε δημοκρατικούς κανόνες, που να μην υπάρχουν υπερβάσεις, ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε τα αποτελέσματα που ποιος είναι ο στόχος μας? Ο στόχος μας είναι να φτιάξουμε μια κοινωνία με ευτυχισμένους ανθρώπους. Αυτός είναι ο βαθύτερος στόχος, ο οποίος ουσιαστικά μας κάνει να διαφέρουμε από όλες τις άλλες περιοχές που έχουν διαφορετικά συστήματα διοίκησης. Τι κάνουμε ουσιαστικά? Μέσα από τις δημοκρατικές διαδικασίες δίνουμε την τύχη μας, την τύχη όλων μας, ο καθένας προσωπικά από εσάς και όλοι μαζί, σε κάποιους ανθρώπους που έχουμε επιλέξει, πάντα σε ένα πλαίσιο σχεδιασμού και προγραμματισμού που έχουμε εγκρίνει, ώστε οι άνθρωποι αυτοί να πάρουν τις τύχες μας για ένα χρονικό διάστημα και να μπορέσουμε να πάμε τον τόπο μας μπροστά. Και όταν λέμε τον τόπο μας μπροστά, δεν είναι μονοσήμαντο, έχει πολλά επίπεδα αυτό, έχει σχέση με την εκπαίδευση, έχει σχέση με τον πολιτισμό, με τις υποδομές, με πολλά πράγματα δηλαδή που πρέπει να γίνουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Άρα λοιπόν σήμερα δεν μιλάω σε μαθητές, μιλάω σε πολίτες του κόσμου. Μιλάω σε δημοκρατικούς πολίτες, μιλάω σε ανθρώπους οι οποίοι αύριο θα είναι η διοίκηση αυτού του τόπου. Θα είναι το πολιτικό προσωπικό αυτού του τόπου. Και είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος γι' αυτό, γιατί βλέπω ανθρώπους που θέλουν και μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα προς το καλύτερο. Δεν υπάρχουν πράγματα που γυμνάζουν αν εμείς οι ίδιοι θέλουμε να τα αλλάξουμε. Βέβαια, να ξέρετε ότι οι αλλαγές θέλουν εκτός από τόλμη, πολλές φορές θέλουν και πίστη. Να μπορούμε να πιστεύουμε στο στόχο και να καταφέρουμε να κάνουμε τα πράγματα καλύτερα, να σεβόμαστε τους συνανθρώπους μας που έχουν θέματα, που έχουν προβλήματα κινητικά, νοητικά, να σεβόμαστε τα ζώα, πολύ σημαντικό, να σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας, να χαμογελάμε το πρωί που φεύγουμε από το σπίτι μας, είναι πολύ σημαντικό, και πολλά πράγματα που τα υπερμεγενθύνουμε να τα βάζουμε σε μια άλλη βάση και σε μια άλλη λογική. Όταν φτάσουμε στο επίπεδο αυτό, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε την κοινωνία μας μπροστά και να είστε σίγουροι, εγώ είμαι σίγουρος,
ότι θα τα καταφέρετε πολύ καλύτερα από εμάς και είμαστε προκαταβολικά υπερήφανοι για εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ.